Γεια χαρά φίλοι μου, είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλακάκος. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να μειώνουμε το θόρυβο με τη μέθοδο του stacking. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που συναντάμε στη φωτογραφία είναι ο θόρυβος. Συναντάμε τον θόρυβο όταν κάνουμε χρήση υψηλής τιμής ISO σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Ο θόρυβος συναντάται είτε ως κόκκος, που έχει σαν αποτέλεσμα την πτώση της ποιότητας και της οξύτητας της φωτογραφίας, είτε ως χρωματικός, που έχει σαν αποτέλεσμα μόβ αποχρώσεις και ακαθόριστα σκουπιδάκια στη φωτογραφία. Τα αποτελέσματα του θορύβου γίνονται πιο έντονα όταν το αντικείμενό μας βρίσκεται σε απόλυτο σκοτάδι, όπως για παράδειγμα η νυχτερινή φωτογραφία, που το κομμάτι του ουρανού φωτίζεται από το φως των αστεριών ενώ το έδαφος είναι σκοτεινό. Κάνοντας zoom, θα δούμε ότι η εικόνα είναι πιο ευκρινέστερη στον ουρανό παρά στο έδαφος. Τη συγκεκριμένη μέθοδο την έμαθα το 2014 από έναν εντός αστροφωτογράφο. Κάνοντας δοκιμές σε αστροφωτογραφίες μου, διαπίστωσα ότι είχα καλύτερη ποιότητα και λιγότερο θόρυβο στα σκοτεινά σημεία του γαλαξία και στο σύνολο της εικόνας. Αλλά τότε δεν αφιέρωσα τον κατάλληλο χρόνο. Φέτος όμως, κατά τη διάρκεια της θεωρητικής μου θητείας στην ΚΟ, έδειξα σε έναν φίλο μου φωτογράφο, τον αντίθετο μελουργό, για την αστροφωτογραφία. Κάνοντας stack αυτή τη φωτογραφία, διαπιστώσαμε ότι ο θόρυβος είχε μειωθεί και ότι είχαμε καλύτερη ποιότητα στη φωτογραφία. Σε δοκιμές που έκανα αντίθετος, μου επιβεβαίωσε και τη χρησιμότητα αυτής της τεχνικής. Όταν τελείωσε το στρατό, λοιπόν, έκανα και εγώ δοκιμές και διαπίστωσα ότι βοηθάει στα σκοτεινά σημεία του γαλαξία, στο έδαφος και οπουδήποτε υπάρχει θόρυβος. Αλλά φτάνει πια με τα λόγια. Ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς λειτουργεί αυτή η τεχνική. Για το πρώτο παράδειγμα, επέλεξα να σας δείξω πώς γίνεται το στακάρισμα σε αντικείμενα που έχω μέσα στο σπίτι μου. Να ξέρετε, το στακάρισμα μπορείτε να το κάνετε σε ό,τι είδος φωτογραφίας θέλετε. Πραγματικά, σε ό,τι είδος φωτογραφία. Γι' αυτό το λόγο θα σας δείξω πώς θα κάνω στακάρισμα με τη χρήση του υψηλότερου ISO από την κάμερά μου μέσα στο σπίτι μου. Το πιο σημαντικό είναι να έχουμε τα καρέ μας. Πρέπει να βγάλουμε αρκετά καρέ, έτσι ώστε όταν τα ενώσουμε στο Photoshop, το Photoshop να διαβάσει τον θόρυβο και να τον αφαιρέσει. Το σημαντικό είναι τα καρέ να είναι σταθερά και να μην έχουν κουνηθεί. Επίσης, αν για κάποιο λόγο τα καρέ μας κουνηθούν, μπορούμε να τα ισορροπήσουμε κάνοντας auto alignment στο Photoshop. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα θα βγάλω περίπου 14 φωτογραφίες. Έτοιμο. Και τώρα που τελείωσα θα σας δείξω στον υπολογιστή πώς ακριβώς γίνεται. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο Photoshop και έχω ανοίξει τα Adobe Camera Raw. Έχω τα 15 αρχεία που φωτογράφησα και εν πρώτης όψης μπορείτε να δείτε ότι η ποιότητα της εικόνας είναι ανεκτική. Κάνοντας όμως 100% zoom θα παρατηρήσουμε ότι όπου υπάρχουν σκιές και σκοτεινά σημεία η ποιότητα είναι χάλια. Έχουμε χάσει πληροφορίες, έχουμε χάσει λεπτομέρειες, τα πάντα. Ελάχιστη ποιότητα υπάρχει όπου υπάρχει λίγο φως. Πώς ξεκινάμε? Επιλέγουμε όλες τις φωτογραφίες και κάνουμε λίγες βασικές ρυθμίσεις. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία δεν θα αλλάξω κάτι, μόνο το profile για το lens correction και θα μειώσω λίγο το white balance περισσότερο. Τώρα που τελείωσα, θα σώσω τις φωτογραφίες ως JPEG και θα τις ανοίξω μετά για να κάνουμε το στακάρισμα. Τώρα που έχουμε τελειώσει με την επεξεργασία, ήρθε η ώρα να κάνουμε το στακάρισμα. Πηγαίνουμε στο File, Scripts, Load Files into Stack. Στο Browse, επιλέγουμε τα αρχεία που θα κάνουμε το στακάρισμα. Σημαντικό είναι να ξέρετε ότι αν θέλετε τέλεια ποιότητα, μπορείτε κατευθείαν να επιλέξετε τα αρχεία RAW. Σε αυτή την περίπτωση θα επιλέξουμε τα JPEG. Αν τα αρχεία μας δεν έχουν κουνηθεί καθόλου, ενεργοποιούμε αυτή την επιλογή και αυτό θα τα ενώσει σε ένα αρχείο όπου μπορούμε να κάνουμε κατευθείαν το στακάρισμα. Σε αυτήν την επιλογή δεν θα την ενεργοποιήσω. Τώρα που τα αρχεία ανοίξανε όλα, επιλέγουμε το πρώτο και το τελευταίο με πατημένο το Shift και επιλέγουμε όλα τα αρχεία. Εναλλακτικά πηγαίνουμε στο Select All Layers. Πάνω υπάρχει πρώτη επιλογή το Move Tool. Το επιλέγουμε. Στο Alignment θα επιλέξουμε το Auto για να κάνει πολύ καλή δουλειά. Σε περίπτωση που έχουμε βινιτάρισμα μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτή την επιλογή. Επίσης, όταν έχουμε παραμορφώσεις μπορούμε επίσης να την επιλέξουμε. Μιας και ο φακός είναι τηλέφακος, δεν έχω κάποιο σοβαρό πρόβλημα για να την ενεργοποιήσω. OK. Αυτόματα τώρα το Photoshop διαβάζει τις φωτογραφίες και τις ισορροπεί έτσι ώστε το μεγαλύτερο κομμάτι της φωτογραφίας να είναι στο ίδιο μέρος.
Τώρα που η διαδικασία τελείωσε, επιλέγουμε το Crop Tool και κοπάρουμε τη φωτογραφία μας εκεί που θα επιθυμούσαμε. Έτοιμη. Τώρα, αφού έχουμε τελειώσει και με το κροπάρισμα, έχοντας επιλέξει όλα τα layers, δεξί κλικ, Convert to Smart Object. Τώρα που η διαδικασία μας ολοκληρώθηκε, πηγαίνουμε στο Layer, Smart Objects, Stack Mode και επιλέγουμε κάποιες από τις επιλογές. Πριν το κάνω όμως, θα κάνω ένα ακριβές αντίγραφο της φωτογραφίας μας για να μπορούμε να δούμε το πριν και το μετά. Πηγαίνουμε στο πρώτο, Layer, Smart Objects, Stack, Median. Το Median και το Median κάνουν περίπου την ίδια δουλειά. Σε αυτό το παράδειγμα θα χρησιμοποιήσω το Median. Κάνοντας 100% zoom μπορείτε να παρατηρήσετε και εσείς το αποτέλεσμα. Ο θόρυβος έχει εξαφανιστεί και η φωτογραφία μας είναι τέλεια. Ορίστε η αρχική φωτογραφία και ορίστε η επόμενη. Αν βγάζαμε παραπάνω φωτογραφίες, δεν θα υπήρχε παραμικρή ένδειξη θορύβου. Οι λεπτομέρειες στην πρώτη φωτογραφία έχουν χαθεί, δεν μπορούμε να διαβάσουμε πολύ εύκολα τα γράμματα και μόνο τα φωτεινά σημεία είναι ευδιάκριτα. Ενώ στην επόμενη φαίνονται παντού λεπτομέρειες, η φωτογραφία μας έχει τέλεια ευκρίνεια και διαβάζουμε τα γράμματα. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ πέρα που υπάρχει σκοτάδι. Όπως παρατηρούμε, υπάρχει αυτή η μονοχρωματική απόχρωση, που είναι ο χρωματικός θόρυβος. Όμως είναι πιο εύκολο να διαχειριστούμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα σε σχέση με αυτό εδώ πέρα. Εδώ είναι η ένδειξη εστίασης. Manual και auto και manual. Εδώ πέρα δεν φαίνεται τίποτα. Και αυτό μπορείτε να το εφαρμόσετε σε ό,τι είδος φωτογραφίας θέλετε. Για το επόμενο παράδειγμα, θέλω να σας δείξω κάτι πιο διαφορετικό. Θέλω να σας δείξω τα αποτελέσματα της μείωσης του θορύβου με τη μέθοδο του στακαρίσματος στο νυχτερινό τοπίο. Για αυτό το παράδειγμα θα επιλέξω 20 νυχτερινές φωτογραφίες με το γαλαξία. Μιας και οι φωτογραφίες μου δεν έχουν εικονιθεί, ενεργοποιώ αυτή την επιλογή και πατάω το OK. Τα συγκεκριμένα καρέ ήταν από ένα timelapse. Το πλάνο αυτό το χρησιμοποίησα για το βίντεο μου, το The Milky Way, που είχα ανεβάσει πριν από περίπου 2 χρόνια. Για τη συγκεκριμένη φωτογραφία είχα χρησιμοποιήσει ISO 3200, f2,5 και 15 δευτερόλεπτα. Κάνοντας 100% zoom, μπορείτε να παρατηρήσετε τον χρωματικό θόρυβο που υπάρχει στον ουρανό, καθώς και κάποια σκουπιδάκια υπάρχουν στο έδαφος. Και όπως διακρίνετε, οι λεπτομέρειες από το έδαφος δυστυχώς δεν διακρίνονται, πόσο μάλλον στις άκρες. Ορίστε το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Όπως πάντα, με την ίδια διαδικασία. Και τώρα που έχουμε το αντίγραφο, ήρθε η ώρα να κάνουμε το στακάρισμα. Το στακάρισμα τελείωσε. Για να δούμε πώς φαίνεται χωρίς να κάνουμε zoom η φωτογραφία. Αυτή είναι στακαρισμένη και αυτή είναι κανονική. Ας κάνουμε λίγο zoom. Εδώ έχουμε τον ουρανό και το έδαφος. Αν παρατηρήσουμε, θα δούμε ότι υπάρχει ο χρωματικός θόρυβος στον ουρανό και στο έδαφος. Εναλλάσσοντας, θα δούμε ότι το έδαφος έχει πια καθαρίσει, ότι φαίνονται όλες οι λεπτομέρειες, όπως για παράδειγμα οι πέτρες, το μονοπάτι που υπάρχει εδώ πέρα που ανεβαίνει προς το βουνό, γιατί η ποιότητα της φωτογραφίας μας είναι τέλεια. Εδώ έχουμε την άκρη από τη στακαρισμένη φωτογραφία. Όπως βλέπετε, η ποιότητα δεν είναι πάρα πολύ καλή, όμως σε αντίθεση με αυτή εδώ τη φωτογραφία νομίζω ότι είναι πολύ καλύτερη. Και φανταστείτε αυτές τις φωτογραφίες να έπρεπε να τις εκτυπώσουμε. Σε αυτό το σημείο, στο βουνό, υπάρχουν φθαίρες. Εδώ δεν μπορούμε να διακρίνουμε καθόλου τις φθαίρες, ενώ εδώ πια είναι ευδιάκριτες. Ακόμα και το χορταράκι που υπάρχει ανάμεσα στις φθαίρες είναι ευδιάκριτο. Όλες οι λεπτομέρειες πια διακρίνονται. Ο ουρανός βέβαια έχει μετατραπεί σε αστρικά ίχνη και είναι αναμενόμενο, γιατί η γη κινείται. Λίγο πριν τελειώσω το βίντεο, θέλω να σας δείξω τις διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στις μεθόδους στακαρίσματος. Η πρώτη φωτογραφία είναι η φυσιολογική φωτογραφία που δεν έχουμε κάνει καθόλου στακάρισμα, το normal. Εδώ παρατηρούμε στο minimum ότι έχει σκοτεινιάσει ο ουρανός, έχει σκοτεινιάσει το έδαφος και ότι υπάρχουν αυτά εδώ τα καθόριστα σχήματα που είναι παραμορφώσεις. Μετά είναι το median, όπου πια δεν υπάρχουν αυτές οι παραμορφώσεις και αν τις συγκρίνουμε και με το median, κάνουν περίπου την ίδια δουλειά.
Το μίαν είναι το βασικό καρέ όπου οι φωτιστικές συνθήκες είναι οι ίδιες με το normal. Αν παρατηρήσετε, είναι οι ίδιες. Το maximum από την άλλη είναι πολύ φωτεινό. Παράλληλα, υπάρχουν και αυτές οι παραμορφώσεις στις άκρες του κάδρου μας. Και λοιπόν, φίλοι μου, αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί σύντομα θα ανεβάσω τη συνέχεια από αυτό το βίντεο, όπου θα είναι ένα βίντεο αποκλειστικά αφιερωμένο για την νυχτερινή φωτογραφία. Αν θέλετε, μπορείτε να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας, στις προσωπικές σας σελίδες και σε ομάδες. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε στο να συνεχίσω να κάνω περισσότερα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!